Εσύ ήξερες ότι η Ελλάδα είναι υδροχόος με οροσκόπο Ταυροδίδυμο? Πάμε να σου εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Το ζώδιο του υδροχόου, όπως γνωρίζουμε, είναι επαναστάτης. Είναι το ζώδιο που πάει κόντρα σε όλους και όλα. Είναι το ζώδιο που τα ξέρει όλα και έχει μια ξερολίαση, να σου το πω και έτσι. Αυτό λοιπόν που ενδεχομένως δεν ήξερες για την Ελλάδα είναι ότι πάντα είναι πολύ προχώ. Από τα παλιά χρόνια, άμα πάμε πολύ πίσω, οι αρχαίοι Έλληνες έχουν τη φιλοσοφία, έχουμε την αστρολογία, έχουμε τη δημοκρατία. Όλα εμείς τα έχουμε εφήβρει και δημιουργήσει, γιατί ήμασταν πρωτοπόροι, όπως είναι και ένας υδροχόος. Άσχετο τώρα το αν τα κάνουμε σκατά ή όχι. Το θέμα είναι ότι ξεκινήσαμε με το ζώδιο του υδροχόου και πορευόμαστε με αυτό. Τώρα, όσον αφορά τον οροσκόπο, ο οροσκόπος είναι ταυροδίδυμος. Εδώ τι σημαίνει? Σημαίνει ότι στην Ελλάδα, για να γίνουν πραγματικές αλλαγές, επειδή πάμε στην τελευταία μοίρα καλύτερα του Ταύρου παρά του Διδύμου, για να είμαι ειλικρινής, πρέπει να περάσουν πάρα πολλά χρόνια. Δεν θα κάνουν, η Ελλάδα σαν χώρα δεν είναι χώρα που θα κάνει εύκολα την αλλαγή. Θα πρέπει να περάσουν πάρα πολλά χρόνια, θα το τραβήξουν από τα μαλλιά, να το πούμε και έτσι, και δυστυχώς η πρόοδος έρχεται, αλλά έρχεται πολύ αργά. Αυτό που πρέπει επίσης να πούμε είναι ότι η σελήνη δείχνει για κάθε χώρα ποιος είναι ο λαός, ποια είναι δηλαδή η ποιότητα του λαού. Εδώ η ποιότητα του λαού στον ελλαδικό χάρτη είναι ο δίδυμος, η δίδυμη. Εδώ λοιπόν θα βρεις έναν λαό ο οποίος μιλάει πάρα πολύ, έχει άποψη για όλα, αλλά δεν κάνει τίποτα. Απλά μιλάει. Αυτό φαίνεται και στις κάλπες, φαίνεται και στις εκλογές, φαίνεται και από τα αποτελέσματα, από την κυβέρνηση, από το οτιδήποτε. Άρα καταλαβαίνουμε ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα στην οποία όλοι τα ξέρουμε όλα, όλοι είμαστε γιατροί, όλοι είμαστε λογιστές, όλοι είμαστε καλοί σε όλα, αλλά πραγματικά δεν κάνουμε πράγματα παρά μόνο μιλάμε. Αυτό λοιπόν δυστυχώς συμβαίνει στην Ελλάδα, αλλά μόλις περάσει ο Πλούτονας από τον ήλιο της Ελλάδας θα δούμε πραγματικά αλλαγές που δεν περιμέναμε ποτέ. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο.